Δεν ξέρω πόσοι μπορείτε να αναγνωρίσετε, αλλά εδώ έχω τη σπιρουλίνα. Είναι ένα μικρό φύκος. Είναι ένα παράδειγμα της πράσινης βιοτεχνολογίας. Καλλιεργείται με τεχνολογία Καλιφόρνιας, Berkeley, στην υγρήτα Σερών. Δεν είναι τυχαίο το ότι καλλιεργείται στις Σέρρες, στην υγρήτα. Εκεί υπάρχει το γεωθερμικό πεδίο, μας προσφέρει ενέργεια δωρεάν, διοξίδιο του άνθρακα δωρεάν και τα μεταλλικά νερά, τα οποία είναι ιδανικά για να αναπτυχθεί αυτό το μικροφύκος. Τώρα, μερικοί που δεν είσαστε έτσι, βιοτεχνολογικά ενήμεροι, τα μικροφύκη τα παίρνουμε όχι όπου κι όπου, παραγγέλλονται σε τράπεζες πανεπιστημιακές, ανάλογα με τη δουλειά που θέλουμε να κάνουμε. Είναι ελεγμένης ποιότητος. Αυτό εδώ είναι σπόρος, ο οποίος έχει έρθει από το Πανεπιστήμιο του Γκέτιγκεν, από τη Γερμανία. Είναι μια από τις καλύτερες τράπεζες. Άλλα πανεπιστήμια, το Πανεπιστήμιο του Τέξας, στην Αμερική, έχει μια πολύ καλή τράπεζα. Επομένως, θα σας πω τι δυνατότητες μας δίνουν τα φύκη. Εάν ρωτήσουμε το μέσο άνθρωπο ποια είναι τα προβλήματα που η κοινωνία αντιμετωπίζει και θα είναι συνεχώς οξύτερα στο μέλλον, θα πρέπει να μας πει να του πούμε τα τρία σημαντικότερα. Πρώτον είναι η διατροφή του ανθρωπίνου γένους. Η ενέργεια, γίνονται πόλεμοι, σκοτώνονται άνθρωποι για την ενέργεια, για τα καύσιμα δηλαδή, και το περιβάλλον. Διατροφή, ενέργεια, περιβάλλον. Απάντηση και βοήθεια στον άνθρωπο μπορεί να δοθεί με την γενετική αξιοποίηση και την βιοτεχνολογία των φυκών. Εδώ θα πρέπει να σας πω ότι στον 21ο αιώνα που τρέχουμε τώρα, η βιολογία είναι κυριαρχή. Ήρθε μπροστά από την τεχνολογία που πριν από λίγο είδαμε, τους κομπιούτερς, και φυσικά, εάν δεν υπήρχαν οι κομπιούτερς, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε ανοίξει και διαβάσει το βιβλίο της ζωής, το ανθρώπινο γονιδίωμα. Και όχι μόνο ανθρώπινο, και από άλλα ζώα και από άλλα φυτά ξέρουμε σήμερα επακριβώς το γονιδίωμα. Χτυπητό παράδειγμα. Ξέρουμε σήμερα ότι το γονιδίωμα του ανθρώπου με το γονιδίωμα του χιμπατζή διαφέρει μόνο σε 51 γονίδια. Από τα 28.000 που έχει το ένα και το άλλο είδος. Είμαστε πάρα πολύ κοντά, λοιπόν. Είναι η πιο κοντινή μας συγγενής. Θα πρέπει να βάλουμε στο μυαλό μας για την προέλευση της ζωής. Μιλάμε σε μια κλίμακα πολύ μεγάλη, γι' αυτό το έβαλα εδώ. 5 δισεκατομμύρια χρόνια περίπου είναι η ηλικία της Γης. Η ζωή υπολογίζεται 3 με 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Τα φύκη ήταν από τις πρώτες μορφές ζωής. Η φωτογραφία είναι, βλέπετε, πώς φαντάζονται οι επιστήμονες την αρχή της ζωής. Ανόργανα στοιχεία, μια σούπα, ηλεκτρικές εκενώσεις, ηφαίστεια, υψηλές θερμοκρασίες και ό του θαύματος δημιουργήθηκε το πρώτο οργανικό μόριο. Και συνέχεια πήρε κύτταρα και τα λοιπά. Εδώ έχω τα φύκη έχουν μια καταπληκτική. Υπάρχουν καταγεγραμμένα 30.000 είδη φύκη και έχουν μια καταπληκτική ποικιλότητα στη μορφολογία τους, απλώς να το δούμε. Επίσης, στη φυσιολογία τους και στην οικολογία τους. Υπάρχουν φύκη, όπως το πρώτο αριστερά, τα οποία γκρουπάρονται και κάνουν ομαδούλες. Υπάρχουν φύκη, όπως στο μέσον βλέπετε, η κλωρέλα, τα οποία απλώς κολυμπάνε.
Και υπάρχουν και φύκοι, όπως είναι δεξιά, τα οποία έχουν ικανότητα να μετακινούνται με διειδίων μέσων. Επειδή μιλήσαμε και είπαμε και για τη σπιρουλίνα, η σπιρουλίνα έχει μια ιδιότητα, έχει μικροκίστης που όπως ένα υποβρύχιο φουσκώνουν με οξυγόνο ή αδειάζουν και ανεβαίνει και κατεβαίνει ανάλογα με το φως του ήλιου. Να πάρει τα φωτόνια. Ξέρουμε ότι πρέπει να πάρει 17 φωτόνια για να φτιάξει ένα μόριο γλυκόζης. Και από εκεί μπορούμε να κάνουμε υπολογισμούς τι αναμένουμε να έχουμε στην παραγωγή. Περίπου θέλει 24 με 48 ώρες, το καταπληκτικό είναι ότι διπλασιάζουν τη βιομάζα τους. 4 είναι τα απαραίτητα στοιχεία για να κάνεις τη δουλειά, να κάνεις βιομάζα από μικροφύκη. Θέλω να διαχωρίσετε τα μικροφύκη, δεν είναι αυτά τα φύκη που βλέπουμε στη θάλασσα. Είναι άλλη ιστορία. Πρώτον το νερό, με απαιτήσεις για θερμοκρασίες, συν πλην, τα διάφορα θρεπτικά, ούτε πάρα πολλά, ούτε λίγα. Το φως, ήδη ανέφερα τα φωτόνια, δηλαδή ήλιο, και εδώ η Ελλάδα είναι πρικισμένη και έχει, δόξα τω Θεώ, μεγάλη ροή φωτονίων, κάτι το οποίο δεν το αντιλαμβάνονται αυτοί οι οποίοι κάνουν πολιτική και μας διοικούν. Ότι τα φωτόνια, δηλαδή ο ήλιος, που μπορούν να μετατραπούν σε διάφορα στοιχεία, είναι ένας πλούτος της χώρας. Και φυσικά το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο απλώς αναφέρω εκεί ότι είναι το 30% του συνολικού κόστους. Εδώ καταλαβαίνετε γιατί πήγαμε να κάνουμε σπιρουλίνα στην Ιγρήτα. Το ανέφερα. Διοξείδιο του άνθρακα μέσα στο νερό δωρεάν. Τι συστήματα έχουμε καλλιέργειας? 4 έχω βάλει τα βασικά. Ανοιχτές δεξαμενές, θα δούμε παρακάτω, είτε εντελώς στρογγυλές λίμνες ή τεχνητές που είναι πίστες που κινείται κυκλικά, το νερό, η σούπα αυτή που έχουμε με τα μικροφύκη. Είναι το δεύτερο τα συστήματα που είναι κάτω από θερμοκήπια, μας προσφέρουν καλύτερες συνθήκες ανάπτυξης. Μετά πάμε, εδώ είναι το μέλλον, στο τρίτο, τα κλειστά συστήματα, είναι οι φωτοβιοαντιδραστήρες. Θα πάρουμε μια ιδέα πώς είναι. Και το τέταρτο είναι κάτι το πολύ καινούριο, ήδη έχει αρχίσει και εφαρμόζεται στην Αμερική. Είναι οι fermenters, οι ζυμώσεις γίνονται χωρίς παρουσία φωτός, χωρίς φωτόνια. Είναι μια δύσκολη τεχνική, αλλά αποδίδει πάρα πολύ. Γι' αυτό λέμε και heterotrophic production, δηλαδή δεν κάνει φωτοσύνθεση, παίρνει έτοιμο τον άνθρακα από ουσίες που δίνουμε στην καλλιέργεια. Εδώ βλέπετε ένα περιγραφικό εντελώς slide. Τα 4 στοιχεία είναι τα άλγη, είναι το νερό, το διοξείδιο του άνθρακα, τα nutrients, μπαίνουν σε μια δεξαμενή, γίνεται η σούπα, το growing system, εκεί δεχόμαστε, γίνεται η φωτοσύνθεση, είναι συνήθως είναι σωλήνες ή μπορεί να είναι η ίδια η δεξαμενή, που παίρνουμε τα φωτόνια, την ενέργεια. Αυτό, αφού αναπτυχθεί η βιομάζα, γίνεται μια συγκομιδή, το harvesting. Διώχνουμε το νερό δηλαδή και παίρνουμε την βιομάζα, τη στεγνώνουμε, τα κόκκινα βέλη είναι θερμότητα, θερμοκρασία, στεγνώνεται, γίνεται μια σκόνη ή flakes, ανάλογα με το σύστημα που ακολουθούμε, και ερχόμαστε στο τέλος, είναι οι πρέσες οι οποίες κάνουν extraction, έτσι βγάζουν τα διάφορα προϊόντα που θέλουμε να πάρουμε ή το λάδι. Το λάδι είναι πολύτιμο διότι θα μας δώσει βιοκαύσιμα, βιοντίζελ.
Είναι πολύ σημαντικό τώρα επίσης στην Ιγρήτα ξεκινάμε ένα καινούριο πρόγραμμα, το οποίο δεν είναι σπιρουλίνα, άλλο είδος φύκους, το οποίο θα μας δώσει βιοκαύσιμα. Είναι συνεργασία με τα ΤΕΙ Καβάλας, συν τον πρίνο είναι τα πετρέλαια Καβάλας που ενδιαφέρονται πάρα πολύ για αυτή την τεχνολογία. Επομένως θα μπορέσουμε αυτό το οποίο η φύση πήρε 60-70 εκατομμύρια χρόνια να φτιάξει τα φυσικά κοιτάσματα πετρελαίου, τα οποία αποτελούνται από μικροφύκη, εμείς μπορούμε να τα κάνουμε μέσα σε μία εβδομάδα. Είναι καταπληκτικό αυτό και θα δείτε λίγο παρακάτω και τι γίνεται και στην Αμερική, που έχουμε έναν αγώνα δρόμου τώρα, Ευρώπη και Αμερική. Τελευταία αναφέρω το press cake. Αυτό έχει μεγάλη σημασία, διότι αφού πάρουμε τα πολύτιμα βιομόρια, μένουν στοιχεία τα οποία μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε σαν ζωοτροφές ή ιχθυοτροφές. Τα ιχθυοτροφία, η Ελλάδα είναι πρώτη σε ιχθυοτροφία, χρησιμοποιούν ιχθυοτροφές οι οποίες έρχονται κυρίως από η Ιαπωνία. $12 το κιλό. Εδώ μπορούμε να τα φτιάξουμε με μισό ευρώ το κιλό. Και απάνω, απλώς λέω, τα nutrients, τα pharmaceuticals, έχει αρχίσει τώρα μία προσπάθεια να συνεργαστούμε με το Πανεπιστήμιο στην Αλεξανδρούπολη, την Ιατρική Σχολή Θράκης, για ωμέγα-3, για φυκοκιανίνες, διάφορα πραγματικά πολύτιμα βιομόρια με ιατρική σημασία. Εδώ απλώς αναφέρω αυτό που είπαμε και στην αρχή, food, feed, fuel, έτσι, τα 3 F's που λένε στην Αμερική, συν το περιβάλλον. Και θα ήθελα να έχω την προσοχή σας στις τελευταίες 3 γραμμές, που μιλάμε για cost savings σε υπάρχουσες βιομηχανίες. Έχουμε ήδη κάνει παρουσιάσεις και συζητάμε συνεργασίες με μεγάλες βιομηχανίες όπως είναι η χαλιβουργική, ο Τιτάνας, οι οποίοι βγάζουν χιλιάδες τόνους διοξείδιο του άνθρακα και τα αφήνουν στην ατμόσφαιρα. Αυτοί έχουν πρόβλημα το οποίο έρχεται. Η ΔΕΗ ίσως είναι η μεγαλύτερη προβληματική ως προς το διοξείδιο του άνθρακα επιχείρηση. Θα πληρώνουν τεράστια ποσά για τα ποσά διοξειδίου του άνθρακα τα οποία εκλείουν στην ατμόσφαιρα. Τα φύκη λοιπόν έχουν το πλεονέκτημα ότι μπορούν να πάρουν αυτά τα καυσαέρια. Η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ. Έχουμε το CO2 sequestration. Στην Ευρώπη πλέον μιλάμε για νεκροταφεία διοξιδίου του άνθρακα. Δηλαδή συλλέγεται από τα φουγάρα το διοξίδιο του άνθρακα, υγροποιείται και θάβεται σε πολύ βαθιά ορυχεία που θα μείνει στον αιώνα τον άπαντα εκεί και δεν θα πάει στην ατμόσφαιρα. Κλιματική αλλαγή κτλ. Και το wastewater treatment είναι πράγματι μια καινούρια τεχνολογία. Χρησιμοποιούνται μικροφύκοι για να διασπούν τα λίμματα μεγάλων πόλεων. Εδώ είναι μια εικόνα τι κάνουμε στην Ιγρήτα. Είναι αυτές οι δεξαμενές. Υπάρχει ένα σύστημα που σμπρώχνει τα φύκη, την σπιρουλίνα, και κάνει γύρω αυτό το πράγμα, συνέχεια, αενάως. Και θέλω να σας πω ότι στις 48 ώρες που διπλασιάζεται η σπιρουλίνα, η βιομάζα της, εάν υπολογίσεις τις διαδρομές που κάνει, είναι ακριβώς 40 χιλιόμετρα. Τρέχει λοιπόν ένα μαραθώνιο η σπιρουλίνα για να διπλασιάσει τον εαυτό της. Όπως βλέπετε είναι κάτω από θερμοκήπιο. Οι λευκές οριζόντιες σωλήνες φέρουν το ζεστό νερό από τη γεωθερμία, 52 βαθμοί, 35 με 36 θέλει η σπιρουλίνα, με εναλλάκτες το ρυθμίζουμε, και από πάνω η διαδρομή, η σκούρα, είναι το διοξείδιο του άνθρακα. Και οι δύο πηγές αυτές, θέρμανση και διοξείδιο του άνθρακα, παρέχονται δωρεάν και είναι το μεγάλο πλεονέκτημα. Πουθενά στην Ευρώπη δεν μπορεί να παραχθεί με τόσο ανταγωνιστικές τιμές και συνθήκες, όχι μόνο σπιρουλίνα, οποιοδήποτε φύκος. Η Ελλάδα είναι πραγματικά προνομιούχος σε όλη την Ευρώπη. Και δεν μιλάμε μόνο για Ιγρήτα.
Μιλάμε για Σιδηρόκαστρο, μιλάμε για Νήσυρο, μιλάμε για Ικαρία, η Ελλάδα είναι γεμάτη από γεωθερμικά πεδία, τα οποία οι πολιτικοί και οι decision makers θα πρέπει να καταλάβουν ότι είναι ένας εθνικός πλούτος που μπορεί να αξιοποιηθεί και να δημιουργήσει χιλιάδες θέσεις εργασίας. Εδώ είναι ένα κλειστό σύστημα βιοαντιδραστήρα. Το νούμερο 1 είναι οι σωλήνες. Δεξιά βλέπετε στην Ολλανδία μετέχουμε σε μια μεγάλη προσπάθεια που γίνεται. Εδώ είναι για αεροπορικά καύσιμα, χρηματοδοτείται από την KLM και την Air France, να βγάλουμε βιοκυροζήνη από φύκη. Το 2 είναι οι λεπτομέρειες τώρα, είναι ένα cleaning system, γιατί κολλάνε από μέσα και καθαρίζεται αυτόματα, είναι τα φίλτρα μετά, είναι τα pump houses και τα λοιπά, λεπτομέρειες, αλλά αυτό είναι το μέλλον. Εδώ πάμε, διότι δεν μπαίνει ανθρώπινο χέρι και είναι πολύ γρήγορη και καθαρή η παραγωγή. Εδώ τώρα μιλήσαμε για διατροφή, έτσι. Περίπου 6, έχουμε περάσει τα 6 δισεκατομμύρια και οι προβλέψεις του ΦΑΟ, του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, είναι το 2050 να έχουμε φτάσει οπωσδήποτε τα 9 δισεκατομμύρια. Επομένως, ο κόσμος, ο παγκόσμιος πληθυσμός απαιτεί καλή διατροφή, να βελτιώσει τη διατροφή, απαιτεί τροφή. Και βλέπετε εδώ πέρα τα διάφορα ποσοστά, χαρακτηριστικά η Κίνα θέλει συν 50% να ανεβάσει την διαθεσιμότητα κρέατος. Στην Κίνα έχουν αρχίσει επίσης με φύκη να κάνουν μικροφύκη, να κάνουν κάποιες προσπάθειες για να βγάλουν ζωοτροφές. Δηλαδή το καλό είναι ότι μπορεί να πάρεις την ενέργεια, να πάρεις το λάδι να το κάνεις βιοντίζελ και να πάρεις μετά το κέικ, αυτό που μένει, να το δώσεις στα ζώα, διότι έχει βιταμίνες, έχει κυταρίνες, έχει λίγο λάδι, μένουν 2-3% και είναι άριστη ζωοτροφή, επομένως παράγεις τι, παράγεις κρέας και γάλα. Εδώ είναι το περιοδικό Time, ακριβώς βλέπετε τον ερευνητή εκεί πέρα, λέει η νέα αλχημία, είναι ακριβώς, κρατάει μια κονική φιάλη και έχει μέσα αυτό το πράγμα που σας έδειξα. Συγγνώμη. Εδώ είναι ένα άλλο τεύχος του Time και λέει γιατί, εξηγεί μέσα, γιατί η Καλιφόρνια είναι ακόμη το μέλλον της Αμερικής. Και βέβαια, αν θα δείτε, έχει το Silicon Valley, το οποίο έσωσε την Καλιφόρνια. Σήμερα η Καλιφόρνια είναι σε οικονομικό πρόβλημα. Αλλά αν θα δείτε κάτω και δεξιά, θα δείτε πάλι τις κονικές φιάλες με τα φύκη και ακόμη πιο δεξιά λέει ότι είναι 500 εταιρείες βιοτεχνολογίας οι οποίες έχουν εγκατασταθεί στη Νότιο Καλιφόρνια, κάτω-κάτω στο χάρτη της Καλιφόρνια και κάνουν δουλειά με μικροφύκη. Εδώ είναι μία φάρμα στις Ηνωμένες Πολιτείες, πάλι είναι στην Καλιπάτρια, είναι στο Σαν Ντιέγκο από κάτω, νότια, που καλλιεργείται σπιρουλίνα και κλωρέλα. Συγγνώμη, αλλά κάπου χάθηκε το τελευταίο. Δεν ξέρω γιατί χάθηκε. Όχι. Ήταν πώς θα είναι η φάρμα του μέλλοντος που θα μπορούμε να κάνουμε καλλιέργεια πολλών ειδών φυκών συγχρόνως. Επομένως, μπαίνει μέσα ένα πολύ ωραίο marketing, μια μεγάλη βιομηχανία θα μπορέσει να κάνει τις καλλιέργειες κατά τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να καλύπτει τις ανάγκες της αγοράς σε διαφορετικά προϊόντα, από φαρμακευτικά, αντιβιωτικά, από ενέργεια, καύσιμα και από διατροφή. Και με αυτό τέλειωσα.